Βραβείο Επιστημών Μανώλης Κέλλης. Ο Δόκτωρ Μανώλης Κέλλης γεννήθηκε το Μάρτιο του 1977 στην Αθήνα, όπου έζησε μέχρι τα 12 του χρόνια. Το 1989 η οικογένειά του μετακόμισε στη Γαλλία, όπου ο Μανώλης συνέχισε το σχολείο μέχρι τα 16 του. Αμέσως μετά μετακόμισαν στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και ολοκλήρωσαν τον μπακαλωρεά στο Γαλλικό Σχολείο στη Νέα Υόρκη, ενώ έγινε δεκτός στο MIT με τα δύο αδέρφια του το 1995. Ο Μανώλης τελείωσε τις βασικές σπουδές του στην πληροφορική στο MIT και συνέχισε στο ίδιο πανεπιστήμιο, αποκτώντας Master of Engineering στην τεχνητή νοημοσύνη το 1999 και διδακτορικό στην πληροφορική βιολογία το 2003. Στη συνέχεια εργάστηκε ως μεταδιδακτορικός ερευνητής στο Cold Spring Harbor Laboratory και στο Broad Institute of MIT and Harvard. Η ερευνητική ομάδα που διευθύνει ο καθηγητής Κέλλης στο MIT από το 2004 αποτελείται από 40 επιστήμονες με εξειδίκευση στην υπολογιστική βιολογία, την τεχνητή νοημοσύνη και την γονιδιωματική ιατρική. Η ομάδα του ασχολείται με την αποκρυπτογράφηση των περίπλοκων γονιδιωματικών μηχανισμών που βρίσκονται πίσω από την νόσο Αλτσχάιμερ, την παχυσαρκία, τη σχιζοφρένεια, τις καρδιαγγειακές παθήσεις και πλήθος άλλων ασθενειών. Η δουλειά του στα τελευταία χρόνια έχει αποκαλύψει τα μοριακά κυκλώματα και τους ρυθμιστικούς μηχανισμούς που ευθύνονται για την εκδήλωση διαφόρων ασθενειών σε μια σειρά δημοσιεύσεων στα υψηλότερα επιστημονικά περιοδικά. Ταυτόχρονα έχει συμβάλει στη χαρτογράφηση των γονιδίων και των ρυθμιστικών περιοχών του γονιδιώματος του ανθρώπου και πολλών άλλων οργανισμών. Ο Δόκτωρ Κέλλης είναι τακτικός καθηγητής υπολογιστικής βιολογίας στο MIT, μέλος του Broad Institute of MIT and Harvard, μέλος του Computer Science and Artificial Intelligence Laboratory και διευθυντής του Κέντρου Υπολογιστικής Βιολογίας του MIT. Η υπολογιστική βιολογία είναι ένας ταχαίως εξελισσόμενος κλάδος της βιολογίας που αξιοποιεί υπολογιστικές μεθόδους και αλγόριθμους πρόβλεψης ώστε να ερμηνεύσει ή να προβλέψει βιολογικά φαινόμενα και διαδικασίες. Η ερευνητική ομάδα του επιδιώκει να κατανοήσει την μηχανιστική βάση των ανθρώπινων νόσων, να αναπτύξει νέες θεραπείες που αντιστρέφουν το κύκλωμα ασθενειών και να κατορθώσει την εξατομικευμένη ιατρική χρησιμοποιώντας την τεχνητή νοημοσύνη. Η εργασία του εκτείνεται σε 6 τομείς. 1. Κατανόηση των γονιδιωμάτων της γλώσσας προγραμματισμού τους, των κυκλωμάτων τους και της επιγονιδιωματικής. 2. Μηχανισμοί γενετικής ασθένειας και ηλεκτρονικών αρχείων υγείας για εξατομικευμένη ιατρική. 3. Εφαρμογές στην νευροεπιστήμη, την νόσο Αλτσχάιμερ, τη σχιζοφρένεια, τις καρδιαγγειακές παθήσεις, την παχυσαρκία και τον καρκίνο. 4. Θεραπευτική ανακάλυψη και επαναχρησιμοποίηση φαρμάκων για την αναστροφή των ασθενειών. 5. Στατιστική γενετική, αιτιώδης συναγωγή, γεωμετρική υπολογιστική χημεία και θεραπευτικός σχεδιασμός. 6. Τεχνητή νοημοσύνη για την ενσωμάτωση δεδομένων και την οπτικοποίησή τους για πλοήγηση στη μάθηση, ανακάλυψη, εφεύρεση και συνεργασία. Η έρευνά του δημοσιεύεται σε κορυφαία επιστημονικά περιοδικά όπως το Nature, το Science, το PNAS και το Cell και σε 280 δημοσιεύσεις με 150.000 αναφορές, ενώ κατά την επιστημονική του πορεία του έχουν απονεμηθεί βραβεία και διακρίσεις όπως το US Presidential Early Career Award, του απονεμήθηκε από τον πρόεδρο Μπαράκ Ομπάμα, το βραβείο Mendel για τη γενετική, το Alfred Sloan Foundation Award, το National Science Foundation Award, το AIT Nicky Award for Science and Engineering, το βραβείο Top Young Innovators, το Ruth and Joel Spira Teaching Award και το MIT Sproles Award για την καλύτερη διατριβή PhD στην πληροφορική στο MIT. Η έρευνά του υποστηρίζεται από το Εθνικό Ινστιτούτο Υγείας των ΗΠΑ και το National Science Foundation. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τον Μανώλη Κέλλη.